Δώσε το παιδί λίγο 1 ευρώ να φύγει. Γιατί τους χρωστάω.
βάλει κινέζικο, είτε να βάλει την κινέζικο σεφ. Δεν είναι εκεί, θα έχω βάλει τα υγρά μου στην Κύπρο για να μην έχει ούτε πρόβλημα, ούτε να κοιτάει, ούτε να κοιταρίζει, ούτε τίποτα άλλο. Αλλά δεν είναι να δείτε Αλλά είναι γιατί έχουν χιλιόμετρα, κοίταξε το τώρα, αεροπορική δάτα δεν θα γυρούν τα μαθάκια και είμαστε όλα από μπλε. Έχουμε κοιτάξει το διαφορετικό και να είναι άλλα κομμάτια και εσύ. Ναι, βέβαια. Είναι σπατάμα, δεν έκανε πρόβλημα. Κάνει πρόβλημα την εξάρτηση. Αλλά το 100% δηλαδή όσο έγραφε τα έγραφε. Σας έκανε πρόβλημα. Σας έκανε πρόβλημα. Ναι. Ωραία. Τώρα, έχει το λογαριασμό του παιδιού, το λεπτά και το λεπτά, θα σου πω. Παρακαλώ. Τι έγινε. Παρακαλώ. Στην κανονική την έκδοση έχω το πλήρες βλέπει δάτα. Για κάθε να ρωτήσω και να κρατήσω το γράφω και να πω. Όσο υπάρχουν κομμάτια. Δεν υπάρχει διαφορά το ένα με το άλλο. Ξέρεις. 26-25 δεν έχει ούτε βίδα διάφορα. Να το ξέρεις. Εντάξει. 230 πράξη και ψάξτε το σαν το διάρκεια. Έγινε το σπάρο όπως αυτό το νούμερο που βλέπω σε 10 λεπτάκια. Έγινε και καλά. Δεν έβαλα Ιαπωνέζικο, έβαλα Ταϊβάν, Ελληνικό και Ιαπωνέζικο πιστόνο. Ό,τι καλύτερο μπορούσα να σου πω, να ξέρεις. Είναι σε άδεια του κόσμου, δεν θέλω να το ενοχλήσω, θα μου απαντήσει, αλλά είμαι εγώ λίγο ευαίσθητος σε αυτά τα πράγματα. Καλημέρα, τι κάνουμε, πώς είμαστε, όλα καλά? Όλα καλά, τέλεια. Να σου πω λίγο, υπάρχει της προσφοράς η Max σε καμό. Έχουμε, έγινε, όχι, έγινε καλύτερα. Έγινε, bye bye. Έγινε, σε ευχαριστώ. Οκ.
Άκουσε με πάρα πολύ καλά. Αν πουληθούν, έφυγε. Δεν θα ισχύει αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα, αφού δεν αλλάζει το μοντέλο, είναι πολύ παράδειγμα που θέλανε το κάνω γιατί φέτος δεν έγινε. Ένα παράδειγμα λέω, ή οτιδήποτε. Αν πουληθούν, τελειώνει. Τώρα, όσο κομμάτια και εγώ, σίγουρα είναι ρευστά τα θέματα. Μπορεί να πάρω αυτή τη στιγμή να υπάρχει και να πάρω την τρίτη και να μου πούνε ότι. Καλά, κορίτσια, τι κάνεις, πώς είσαι, από τι είναι αυτό, από Κίνητο.